Παναθηναϊκό. Ο Σλούκας πάει σε τρίτο Final Four της καριέρας του. Σε ένα ακόμη Final Four της καριέρας του με τρίτη διαφορετική ομάδα. Ο Αταμάν θα κοιμηθεί απόψε στην Αθήνα και θα ονειρεύεται την τρίτη νίκη του Ευρωλίγκα. Φάουλ που δεν δίνεται. Παπα-Νικολάου πετάει την μπάλα. Ολυμπιακός στο Βερολίνο. Ολυμπιακός στο Final Four. Ξανά σε Final Four. Πάλι σε Final Four. Σήμερα που πέφτουνε τα κάστρα. Έπεσε της Μονακό. Πέφτει της Μπαρτσελώνα. Τα κατάφερε ελληνική ομάδα και κέρδισε σε πέμπτο παιχνίδι με τη Σαββαντάζ έδρας. Κάτι που δεν είχε γίνει ποτέ 19 ολόκληρες σειρές.